του έρωτα, στο Cult Channel. Την εκπομπή που, όπως ξέρετε, δεν ασχολείται μόνο με αστρολογικά θέματα, αλλά και με ερωτικά. Σήμερα θα ασχοληθούμε, εκτός από τις ερωτικές φαντασιώσεις που έχει το κάθε ζώδιο, και με ένα θέμα που πιστεύω ασχολούνται πάρα πολλοί αστρολόγοι και επηρεάζει πάρα πολύ την καθημερινότητά μας. Είναι οι φάσεις και η κίνηση της σελήνης. Η σελήνη, το ουράνιο φως που κάθεται 2,5 μέρες σε κάθε ζώδιο. Εφόσον λοιπόν κάθεται 2,5 μέρες σε κάθε ζώδιο, πώς επηρεάζεται κατά κάποιο τρόπο η καθημερινότητά μας. Η σελήνη είναι γενικά το ουράνιο φως που επηρεάζει τόσο πολύ το συναίσθημά μας, τα συναισθήματά μας. Επηρεάζει κάπως κατά κάποιο τρόπο εμάς ώστε να νιώθουμε ασφαλείς. Και πώς νιώθουμε ασφαλείς? Τη σχέση μας με τη μητέρα μας και με τα προσωπικά μας συναισθήματα, με τον προσωπικό μας εαυτό. Θα ήθελα όμως να μην μπούμε σε τόσο βαθιά θέματα αστρολογίας για να ξεκινήσουμε κάπως πιο χαρούμενα την εκπομπή και να ξεκινήσουμε με τις ερωτικές φαντασιώσεις που έχει το κάθε ζώδιο. Εξάλλου, στις τελευταίες εκπομπές έχουμε ασχοληθεί με διάφορα θέματα ερωτικής φύσεως που απασχολούν τα ζώδια. Παραδείγματος χάρη, έχουμε πει από την προηγούμενη φορά τι ενοχλεί το κάθε ζώδιο την ημέρα την τόσο ιερή του γάμου. Έχουμε πει τι ενοχλεί το κάθε ζώδιο ώστε να το κάνουμε να απιστήσει. Και έχουμε πει και κάτι άλλο, εφόσον απιστήσει λοιπόν το ζώδιο και χωρίσει, πώς μεταμορφώνεται μετά ο χαρακτήρας του και πώς αλλάζει. Να ξέρετε πως εδώ σε αυτή την εκπομπή στον αστερισμό του έρωτα θα ασχοληθούμε πάρα πολύ με τα ερωτικά θέματα, γι' αυτό εξαλληλευόμαστε και στον αστερισμό του έρωτα. Ένα από τα πιο πικάντικα θέματα που θα αναλύσουμε κάποια άλλη στιγμή είναι η πεθερά μας, τι ζώδιο είναι. Και αναλόγως τι ζώδιο είναι η πεθερά μας, τι θα πρέπει να κάνετε για να προσέχετε και να φυλάγεστε. Να ξεκινήσουμε λοιπόν με τις ερωτικές φαντασιώσεις. Τα κρυάρια λοιπόν, αυτό που έχουν σαν φαντασίωση είναι να κάνουν σεξ με κάποιο διάσημο. Πολλές φορές έχει τύχει να βρεθούν στο σινεμά, στο κινηματογράφο, να δουν ένα έργο, να δουν κάποιο πρόσωπο, εν πάση περιπτώσει διάσημο, που να τους κάνει μια έτσι θετική εντύπωση, ένα πάρα πολύ δυνατό ερωτικό και σεξουαλικό κλικ. Μια λοιπόν έντονη φαντασίωση είναι να κάνουν σεξ με αυτό το διάσημο πρόσωπο που βλέπουν στην οθόνη. Κάτι άλλο το οποίο μπορώ να πω ότι ερεθίζει κατά πάρα πολύ τα κρυάρια είναι αυτή η αρπαχτή που λένε, αυτό το κάτι το γρήγορο, ρε παιδί μου, το διαφορετικό. Δεν μπορώ να πω ότι είναι τόσο πολύ της μιας νύχτας, γιατί δεν μπορώ να πω ότι θα κρατήσει και τόσο πολύ σαν μια ολόκληρη νύχτα. Είναι αυτό του λεπτού που λένε, των λεπτών δηλαδή, του 5 λεπτού, αυτό το κάτι που τα ερεθίζει και τους κάνει εκείνη τη στιγμή που έχουν την ερωτική τους συνέβρεση, να έχουν την ερωτική τους φαντασίωση στο να βρίσκονται με έναν άγνωστο, όμορφο, κοιτάνε συνήθως την εξωτερική εμφάνιση και να κάνουν κάτι γρήγορο. Επίσης, άμα έχουν μια σχέση χρόνια και έχουν γίνει κάπως, μπορώ να πω, μονογαμικοί σε μια σχέση, είναι το ζώδιο το οποίο έχει τη φαντασίωση σε όλα τα σημεία του σπιτιού, σε όλα τα δωμάτια του σπιτιού και θα δοκιμάσει να κάνει τα πάντα μέσα σε όλα τα δωμάτια του σπιτιού. Να προχωρήσουμε λοιπόν στους Ταύρους. Πιο πολύ θα μιλήσω και για τις γυναίκες, θα μιλήσω γενικά για τους Ταύρους και για τους άντρες, αλλά θα ξεκινήσω και με τις γυναίκες. Η γυναίκα Ταύρος, λοιπόν, να ξέρετε, σαν φαντασίωση, θέλει να είναι το μικρό αθώο κοριτσάκι. Είναι αυτό το οποίο, ρε παιδί μου, την τρελαίνει εκείνη τη στιγμή και την βρίσκει. Θέλει δηλαδή να νιώθει κατά κάποιο τρόπο ότι εσείς ο ασενικός, ο σκληρός, την έχετε παρασύρει και ότι εκείνη τη στιγμή την έχετε βάλει κάτω, ρε παιδί μου, και δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Είναι το μικρό αθώο κοριτσάκι που θα διδαχτεί μέσα από εσάς. Είναι μια περίεργη φαντασίωση γενικά για τις γυναίκες Ταυρίνες. Ο άντρας Ταύρος τώρα, πιο πολύ έτσι ερεθίζεται με το να σκέφτεται εκείνη τη στιγμή ότι αυτός είναι ο επαγγελματίας, ρε παιδί μου, εραστής, το ζυγκολό κατά κάποιο τρόπο, ο οποίος έτσι θέλει να κάνει, ρε παιδί μου, σκληρό και βάρβαρο έρωτα. Αυτή είναι μια πολύ μεγάλη φαντασίωση των Ταύρων γενικά. Επίσης και στα δύο φύλλα, που ανήκουν βέβαια στο ζώδιο του Ταύρου, αρέσουν πάρα πολύ τα ερωτικά παιχνίδια. Τα ερωτικά παιχνίδια είναι κάτι το οποίο πριν το σεξ τους φουντώνει πάρα πολύ και τους ανάβει την φαντασίωση, να ξέρετε. Κάποια περίεργα χαζά παιχνιδάκια, όπως το κρυφτό, το κυνηγητό, ανόητα χαζά παιχνίδια, τα λέω εγώ έτσι και μπορείτε να τα πείτε κι εσείς, αλλά είναι σημαντικά για τους Ταύρους και για τα δύο φύλλα εκείνη τη στιγμή, σαν προκαταρκτικά πριν καταλήξουν στο κρεβάτι. Να φτάσουμε λοιπόν στους δίδυμους. Κατά κάποιο τρόπο οι ποιητές, οι χορευτές, κάποιοι μουσικέτες, κάποιοι καλλιτέχνες είναι αυτοί οι οποίοι εκείνη τη στιγμή τους δημιουργούν κάποια περίεργη έμπνευση. Βέβαια, εντάξει, δεν είναι για όλους τους δίδυμους ή για όλους τους Ταύρους. Έχω ξαναπεί πως παίζουν ρόλο πάρα πολύ και η πλειοψηφία των πλανητών. Παραδείγματος χάρη, στους δίδυμους εκείνη τη στιγμή αρέσει πάρα πολύ με το να
σκέφτονται όταν φαντασιώνονται ότι έχουν δει κάποιον πολύ όμορφο χορευτή, κάποιον πολύ όμορφο καλλιτέχνη, εν πάση περιπτώσει, και τους δημιουργεί κάποια έξαψη, έτσι, κατά κάποιο τρόπο, και θέλουν να κάνουν κάτι πάρα πολύ δυναμικό και σεξουαλικά ζεστό με τον σύντροφό τους, έχοντας μέσα στο μυαλό τους εκείνη τη στιγμή έναν χορευτή, έναν μουσικό, κάτι τέτοιο γενικά. Είναι κάτι το οποίο τους επηρεάζει πάρα πολύ. Κάτι το οποίο μπορεί να τους χαλάσει πάρα πολύ, να ξέρετε, είναι, πώς να σας το πω, είναι αυτό το, κατά κάποιο τρόπο, το να κλειστούν μέσα στον εαυτό τους εκείνη τη στιγμή και να μην μπορούν να ανοιχτούν πάρα πολύ, λόγω του ότι ο σύντροφος μπορεί να μην είναι τόσο πολύ επικοινωνιακός. Δηλαδή, εκείνη τη στιγμή, αν δεν υπάρχει επικοινωνία, να ξέρετε πως ο δίδυμος θα κλειστεί πάρα πολύ μέσα στον εαυτό του. Να προχωρήσουμε λοιπόν για τους καρκίνους. Αυτό λοιπόν το ζώδιο, να ξέρετε πως αυτό που το εμπνέει εκείνη τη στιγμή, αυτό που σκέφτεται εκείνη τη στιγμή, είναι ότι θα είμαστε για πάντα μαζί. Και την ώρα μέχρι και που φτάνει δηλαδή στον οργασμό, αυτό που έχει σαν ερωτική φαντασίωση είναι ότι με αυτόν τον άνθρωπο θα είμαστε για πάντα μαζί, θα είναι δικός μου, θα είμαστε πάντα, θα δημιουργήσουμε οικογένεια, θα κάνουμε παιδιά. Εξάλλου είναι το ζώδιο που συνδέεται με τον τέταρτο ηλιακό οίκο, που έχει να κάνει με θέματα σπιτιού και με θέματα οικογένειας. Άρα λοιπόν εκείνη τη στιγμή η μοναδική του φαντασίωση είναι πώς θα μπορέσει να δέσει τον άνθρωπο, τον παρτενέρ που έχει απέναντί του και έχουν καταλήξει στο κρεβάτι. Να προχωρήσουμε λοιπόν και στα λιονταράκια μας. Το λιοντάρι, έτσι όπως λοιπόν μπορεί να κάνει σεξ, να κάνει έρωτα, ξαφνικά μπορεί να σκέφτεται λοιπόν μέσα στην φαντασίωσή του, σαν φαντασίωση να έχει, ότι ξυπνάει σε ένα νησί με πάρα πολύ όμορφο κόσμο γύρω του, λοιπόν, έτσι, ένα ειρηνικό νησί. Γενικά να είναι μια καλοκαιρινή έτσι μέρα, να είναι όλες γενικά οι γυναίκες, αν είναι άντρας, με έτσι πάρα πολύ ωραία μαγιό, ή αν είναι γυναίκα να βλέπει τους άντρες με πάρα πολύ ωραία μαγιό γενικά, και να καταλήγουν γενικά σε κάποια κυνηγητά, ώστε να καταλήξουν σε κάποια ερωτικά θέματα. Αυτό δηλαδή που εξάλλου θα μπορούσε να τους ξυπνήσει τη φαντασία στους λέοντες, που είναι ένα ζώδιο τόσο πολύ της φωτιάς και του ηλίου, έτσι. Έχει να κάνει με το κυνηγητό, με την ομορφιά, με τα πάρτι, γενικά σε νησιά, με το καλοκαίρι και με όλα αυτά. Αυτό είναι κάτι το οποίο μπορεί να ξυπνήσει πάρα πολύ έντονα τη φαντασία τους για να περάσουν πάρα πολύ καλά εκείνη τη στιγμή. Ένα όνειρο το οποίο έχουν οι Παρθένοι κατά κάποιο τρόπο, σαν ερωτική φαντασίωση, είναι να χτυπήσει λοιπόν το κουδούνι, στη φαντασίωσή τους τώρα μιλάω, έτσι, και ξαφνικά να ανοίξουν την πόρτα και να δουν μία λιμουζίνα με το σοφέρ μέσα, και εκεί πέρα μέσα ακριβώς που θα ανοίξει η πόρτα να είναι και ο εραστής. Να μπουν λοιπόν μέσα οι Παρθένοι στο αυτοκίνητο κανονικά, να είναι και μια πανάκριβη σαμπάνια, και να ξεκινήσουν λοιπόν να κάνουν σεξ μέσα στην καθαρότατη, γιατί κοιτάνε και πάρα πολύ την καθαριότητα και σε θέμα φαντασίωσης. Να καταλήξουν λοιπόν να κάνουν σεξ μέσα στην καθαρή λιμουζίνα και να περάσουν πάρα πολύ καλά, έχοντας την ακριβή σαμπάνια και το ακριβό αυτοκίνητο. Αυτή δηλαδή η πολυτέλεια και αυτή η ομορφιά είναι κάτι που έχουν σαν σεξουαλική γενικά φαντασίωση οι Παρθένοι. Να περάσουμε στους ζυγούς. Αυτό το τόσο λοιπόν, όπως έχω ξαναπεί, ισορροπημένο ζώδιο. Τα πάρτι λοιπόν σε περίεργα μέρη είναι κάτι το οποίο ερεθίζει κατά πάρα πολύ την φαντασία τους. Δηλαδή σε πάρτι σε κάποια περίεργα κάστρα, παραδείγματος χάρη, σε κάποια περίεργα μέρη που καταλήγουν συνήθως σε κάτι περίεργες σεξουαλικές μεμονωμένες καταστάσεις. Πάντα οι ομαδικές καταστάσεις για τους ζυγούς είναι κάτι το οποίο τους ξυπνάει πάρα πολύ την φαντασία. Όχι για ομαδικό σεξ, αλλά μιλάω περισσότερο για θέματα που έχουν να κάνουν με περίεργα μέρη, με περίεργα πάρτι δηλαδή, και όταν ο κόσμος βρίσκεται εκεί και περνάει καλά, τότε αρχίζει η φαντασίωσή του και λειτουργεί κάπως περίεργα πάνω στα θέματα του σεξουαλικού και του ερωτικού για τους ζυγούς. Να περάσουμε λοιπόν στους Σκορπιούς. Τι άλλο θα μπορούσε λοιπόν αυτό το τόσο πολύ σεξουαλικό ζώδιο να το επηρεάσει πάνω στα θέματα του σεξ και στην φαντασίωση. Το ομαδικό σεξ, τα όργια που λένε κατά κάποιο τρόπο, έτσι πιο απλά και πιο ομά, είναι αυτά τα οποία επηρεάζουν πάρα πολύ τους Σκορπιούς και τα έχουν σαν φαντασίωση την ώρα που κάνουν σεξ. Δηλαδή αυτή είναι η ερωτική τους φαντασίωση. Ό,τι πιο διαστραμμένο, περίεργο, βιτσιόζικο, είναι αυτό το οποίο επηρεάζει πάρα πολύ τους Σκορπιούς τη στιγμή που καταλήγουν σε μια ερωτική κατάσταση, να ξέρετε. Επίσης, κάτι τα οποία μπορεί ξαφνικά να σκέφτονται μέσα στο μυαλό τους και να τους ερεθίσουν πάρα πολύ είναι κάτι σκοτεινά δάση, σπήλαια γενικά, οι περίεργες τελετουργίες, κάτι μαύρες κάπες, όλα αυτά τα gothic, όλες αυτές οι gothic καταστάσεις. Να ξέρετε πως επηρεάζουν πάρα πολύ τους Σκορπιούς και οι Σκορπιοί εκείνη τη στιγμή τα σκέφτονται όλα αυτά σαν κατά κάποιο τρόπο ερωτική φαντασίωση. Να περάσουμε τώρα στους Τοξότες. Ένα μπαρ λοιπόν είναι κάτι το οποίο μπορεί
πάρα πολύ να φέρουν οι τοξότες σαν ερωτική φαντασίωση. Όχι απλά όμως ένα μπαρ. Και ένα φλερτ που μπορεί να εξελιχθεί εκείνη τη στιγμή με κάποιο άλλο άτομο μέσα στο μπαρ, με τα μάτια. Στα γρήγορα λοιπόν να καταλήξουν στα όρθια να κάνουν κάτι μέσα στην τουαλέτα ή κάπου κρυφά έστω και στο πάρκινγκ του μπαρ αυτού και απολύτως μετά χαλαροί, απόλυτα να συνεχίσουν και να γυρίσουν πίσω ο καθένας στην παρέα του και να συνεχίζουν να περνάνε καλά. Αυτό είναι κάτι το οποίο ερεθίζει πάρα πολύ τους τοξότες και το έχουν σαν ιδιαίτερη ερωτική φαντασίωση αναπτυγμένη, για να το ξέρετε αυτό. Εξάλλου είναι ένα ζώδιο το οποίο του αρέσει να περνάει πάρα πολύ καλά, έχει το στοιχείο της φωτιάς, έχει και τον Δία, άρα λοιπόν αυτές οι αρπαχτές στα γρήγορα σε μέρη που βρίσκεται κόσμος για να περάσει καλά είναι κάτι το οποίο επηρεάζει πάρα πολύ τους τοξότες. Για τους εγώκερους λοιπόν, αυτό το τόσο τυπικό ζώδιο έχει και αυτό τις δικές του ερωτικές, περίεργες φαντασιώσεις. Λείπει ο σύζυγος λοιπόν και αρχίζουν και φλερτάρουν συνήθως με μικρότερα άτομα. Να ξέρετε πως συνήθως οι ζυγοί έχουν μια τάση. Ή κατά κάποιο τρόπο οι γάμοι τους καταλήγουν με μεγαλύτερα άτομα. Συνήθως δεν είναι πάντα νόμος αυτό, μπορεί να τυχαίνουν στους περισσότερους εγώκερους. Δεν σημαίνει δηλαδή ότι όλοι οι εγώκεροι καταλήγουν με το να παντρεύονται με μεγαλύτερα άτομα, αλλά από τη στιγμή που κάνουν τον γάμο τους, να ξέρετε πως από εκεί και μετά τους ενδιαφέρει πάρα πολύ σαν ερωτική φαντασίωση να σκέφτονται ότι λείπει ο αυστηρός σύζυγος ή αυστηρή σύζυγος και εκείνοι φλερτάρουν με μικρότερα άτομα. Και με κοινωνική, κατά κάποιο τρόπο, καταξίωση πιο μικρή από αυτή του συζύγου ή της συζύγου. Αν έχουν δηλαδή μια σχέση με κάποιον άνθρωπο που είναι υψηλά φτασμένος, ένας εγώκερος, σαν ερωτική φαντασίωση μπορεί να σκέφτεται ότι την ώρα που λείπει ο σύζυγος πηγαίνει με τον κυπουρό, πηγαίνει με τον καθαριστή. Αυτές οι φαντασιώσεις τρελαίνουν τους εγώκερους. Με το να σκέφτονται ότι πηγαίνουν με άτομα τα οποία κάνουν αυτά τα επαγγέλματα. Εκείνοι τα θεωρούν κατά κάποιο τρόπο κάπως κατώτερα. Εκείνοι οι εγώκεροι, οι οποίοι είναι συνήθως παντρεμένοι με άτομα που κάνουν δουλειές και εργασίες ανώτερης κοινωνικής τάξης. Με το να σκέφτονται λοιπόν σαν ερωτική φαντασίωση ότι πηγαίνουν με κάποιους κυπουρούς, με κάποιους έτσι τεχνίτες υδραυλικούς, αυτά είναι τα οποία τους τρελαίνουν πάρα πολύ. Είναι ερωτική τους φαντασίωση. Να περάσουμε τώρα και στους υδροχόους γενικά. Η γιόγκα λοιπόν, η πνευματικότητα, ένας πνευματικός δάσκαλος, είναι κάτι το οποίο μπορεί να τους ερεθίσει πάρα πολύ περίεργα. Δηλαδή, πολλές φορές πάρα πολλοί υδροχόοι είναι εκείνη τη στιγμή που κάνουν τον έρωτα γενικά και το σεξ, σκέφτονται ότι θα μπορούσε να είναι με ένα πνευματικό που θα μπορούσε να τους διδάσκει μια γιόγκα, κάποιες τάσεις περίεργες. Αυτά τα πράγματα τα έχουν σαν ερωτική φαντασίωση πάρα πολύ έντονα. Επίσης κιόλας ο υδροχός, που είναι τόσο πολύ γενικά της ελευθερίας, έτσι, έχει να κάνει και με τους φίλους. Πολλές φορές δηλαδή μπορεί να φέρει κάποιο φιλικό πρόσωπο το οποίο μπορεί να μην τολμάει καν στην πραγματική σφαίρα της υλικής ζωής και πραγματικής κατάστασης, να μην τολμάει καν να το φλερτάρει και να είναι φιλαράκια. Και εκείνη τη στιγμή της ερωτικής φαντασίωσης που είναι με τον σύντροφό του, ο υδροχός, να σκέφτεται παράδειγματος χάρη εκείνο το πρόσωπο το οποίο είναι φιλαράκια και είναι κολλητή εδώ και χρόνια και να σκέφτεται ότι κάνει μαζί του σεξ και έρωτα. Είναι μια πάρα πολύ μεγάλη και έντονη ερωτική φαντασίωση την οποία έχουν οι υδροχόοι. Να περάσουμε λοιπόν και στους ιχθύες, το τόσο πολύ έντονα έτσι, ζώδιο το οποίο είναι γενικά των ταξιδιών γενικά και της φαντασίας. Έτσι. Έχει να κάνει με τον Ποσειδώνα, όπως έχω ξαναπεί, και με το νερό. Ταξίδια λοιπόν, μακρινά μέρη, όταν σκέφτονται εκείνη τη στιγμή που κάνουν σεξ μαζί με τον αγαπημένο τους, άμα έχουν την ικανότητα, που οι περισσότεροι ιχθύες εξάλλου δεν έχουν αυτή την ικανότητα, να σκεφτούν πως βρίσκονται σε ένα ερημικό νησί, βρίσκονται σε ένα πολύ μακρινό τοπίο, σε ένα βουνό, σε ένα πάρα πολύ μακρινό έτσι, τουριστικό μέρος, αυτά μπορούν να τους κάνουν να έχουν τον καλύτερο οργασμό κατά κάποιο τρόπο, έτσι, γιατί τους επηρεάζει πάρα πολύ φαντασίωση σε μακρινά μέρη. Επίσης, τους αρέσει πάρα πολύ να σκέφτονται την ώρα που κάνουν σεξ, σαν ερωτική φαντασίωση, ότι μπορεί να έχουν πάει κάπου μακριά και να έχουν γνωρίσει έναν ξένο άνθρωπο με τον οποίο έχουν καταλήξει σε σεξουαλική και ερωτική επαφή. Είναι κάτι το οποίο αρέσει πάρα πολύ στους ιχθύες. Έτσι λοιπόν είπαμε για όλα τα ζώδια και για τα 12, τις ερωτικές τους φαντασιώσεις και τι είναι αυτό το οποίο εκείνη τη στιγμή μπορεί να σκέφτονται για να καταλήξουν τόσο πολύ πιο εύκολα και να περάσουν καλά με τον σύντροφό τους ή με τη σύντροφό τους. Σήμερα λοιπόν 29 Οκτωβρίου. Σήμερα λοιπόν η σελήνη έχει περάσει στην Παρθένο και θα παραμείνει τουλάχιστον και μέχρι και τις 31. Είναι το ουράνιο φως το οποίο έχω ξαναπεί και θα ξαναπώ, κινείται πάρα πολύ γρήγορα. Μένει 2,5 ημέρες σε κάθε ζώδιο. Κάθε 2,5 περίπου ώρες αλλάζει τη μοίρα, μία μοίρα.
Αυτό βέβαια που απασχολεί τους περισσότερους που ακούνε την αστρολογία περισσότερο και όχι ότι την μελετάνε, είναι στο να μάθετε τι μας επηρεάζει η σελήνη. Η σελήνη λοιπόν έχει να κάνει με την ασφάλεια. Πώς νιώθουμε ασφαλείς. Έχει να κάνει με τα προσωπικά μας συναισθήματα. Και εφόσον σήμερα η σελήνη μπήκε στην Παρθένο και θα παραμείνει για τις επόμενες 2 ημέρες μέχρι και τις 31 του Οκτωβρίου, η σελήνη στην Παρθένο σημαίνει πως θα επηρεάσει όλους μας στο να γίνουμε λίγο πιο λεπτεπίλεπτοι, να βάλουμε τα πράγματα αυτό το διήμερο στη θέση τους. Να βάλουμε πράγματα στη θέση τους τα οποία έχουμε αφήσει το τελευταίο χρονικό διάστημα. Να ασχοληθούμε ίσως λίγο περισσότερο με τα επαγγελματικά. Να ασχοληθούμε με θέματα καθαριότητας, με θέματα ανακαίνησης, με το να αλλάξουμε τον χώρο που ζούμε, το σπίτι μας, να κάνουμε κάποιες αλλαγές. Να ασχοληθούμε τόσο πολύ με τα επαγγελματικά μας, να προχωρήσουμε σε κάποια θέματα για να, κάνουμε να βάλουμε κάποιες υπογραφές για επαγγελματικά θέματα τα οποία μας απασχολούν και να γίνουμε και λίγο πιο λεπτεπίλεπτοι σε ορισμένα θέματα. Δηλαδή, η σελήνη στην Παρθένο για τις επόμενες 2 ημέρες και για σήμερα θα επηρεάσει κατά κάποιο τρόπο όλα τα ζώδια στο να βάλουμε το κάθε τι σε τάξη. Πράγματα τα οποία έχουμε αφήσει εδώ και πάρα πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα στην άκρη, η σελήνη στην Παρθένο θα μας κάνει λίγο να φανούμε λίγο πιο ψυχροί απέναντι στους φίλους μας και να ασχοληθούμε τόσο πολύ με τα επαγγελματικά μας, με το σπίτι μας, με τον εαυτό μας, να ασχοληθούμε με θέματα υγείας. Ξαφνικά δηλαδή μπορεί να δείτε αυτό το διήμερο ότι μπορεί να ασχολούμαστε πιο πολύ με θεματάκια υγείας. Ξαφνικά να θέλουμε να πάμε στον γιατρό, να κάνουμε κάποιες εξετάσεις, να θέλουμε να κάνουμε, όπως είπα προηγουμένως, κάποια θέματα καθαριότητας μέσα στο σπίτι. Ό,τι έχουμε αφήσει λοιπόν για θέματα υγείας, καθαριότητας, επαγγελματικών θεμάτων γενικά, η σελήνη στην Παρθένο μας κάνει και γινόμαστε λίγο πιο μαζεμένοι, λίγο πιο ψυχροί σε κάποια θέματα καλοπέρασης και κοιτάμε να βάλουμε τα πράγματα όλα σε τάξη. Που έχουν να κάνουν με σπίτι, με καθαριότητα, με υγεία και γενικά με θέματα εργασίας. Όλα αυτά λοιπόν τα πράγματα μπαίνουν σε μία τάξη. Όμως το κάθε ζώδιο το επηρεάζει σε κάποιο ιδιαίτερο τομέα. Παραδείγματος χάρη να ξεκινήσουμε με τα κρυαράκια μας, έτσι, όπου επηρεάζεται ο έκτος ηλιακός οίκος, γενέθλιος οίκος. Κατά κάποιο τρόπο αισθάνεστε πάρα πολύ καλά στον χώρο της εργασίας αυτό το χρονικό διάστημα και θα αισθάνεστε και για το επόμενο διήμερο. Η σελήνη επηρεάζει πάρα πολύ τον έκτο γενέθλιο ηλιακό σας οίκο. Που σημαίνει, αν το τελευταίο χρονικό διάστημα, τον τελευταίο καιρό, ίσως και την τελευταία εβδομάδα, είχατε δει πως μέσα στον χώρο της εργασίας σας υπήρχαν κάποιες εντάσεις, κάποιες, μπορώ να πω, λίγο προσβολές, ίσως κατά κάποιο τρόπο δεν νιώθατε πάρα πολύ άνετα μέσα στη δουλειά σας και δεν μπορούσατε να δουλέψετε, αυτό το διήμερο η σελήνη από το ζώδιο της Παρθένου σας δίνει εσάς για τον έκτο ηλιακό σας οίκο, σας κάνει να αισθάνεστε πάρα πολύ καλά μέσα στον χώρο της εργασίας και να νιώθετε σαν να βρίσκεστε μέσα στο σπίτι σας. Άρα λοιπόν μπορώ να πω πως τα επαγγελματικά σας θέματα θα πάνε πάρα πολύ καλύτερα και θα δείξετε, δεν μπορώ να πω πως θα πάνε καλύτερα για θέματα οικονομικού, απλά θα δείξετε σε πάρα πολλούς συναδέλφους πως από τη στιγμή που εσείς νιώθετε καλά μέσα στον χώρο της εργασίας και νιώθετε σαν να είναι στο σπίτι σας, θα μπορέσετε να έχετε και καλύτερη απόδοση μέσα στον χώρο της εργασίας. Θα σας φορτωθεί περισσότερη εργασία βέβαια γι' αυτό, αλλά θα μπορέσετε να τα βγάλετε πέρα. Θα πρέπει να είστε όμως λίγο προσεκτικοί, εσείς οι κρύοι, πάνω στα θεματάκια της υγείας. Δεν μπορώ να αναφερθώ ιδιαίτερα όταν μιλάμε για το ουράνιο φως, τη σελήνη. Δεν μπορώ να αναφερθώ ούτε για το πρώτο, ούτε για το δεύτερο, ούτε για το τρίτο δεκαήμερο, επειδή η κίνηση είναι πάρα πολύ σύντομη. Θα αναφερθώ λοιπόν σε όλους τους κρυούς, θα πρέπει να είστε ιδιαίτερα προσεκτικοί για μικροϊώσεις, για ιωσούλες που μπορεί να κυκλοφορούν αυτό το χρονικό διάστημα, μπορεί να νιώσετε κάποια ατονία και τα θέματα της υγείας μπορεί να μην είναι και τόσο καλά. Θα είναι σύντομο και παραστικό γιατί η σελήνη δεν κάνει επιρροές οι οποίες κρατάνε για μεγάλο χρονικό διάστημα. Να περάσουμε λοιπόν στους Ταύρους, όπου για εσάς επηρεάζεται ο πέμπτος ηλιακός σας οίκος. Είναι λοιπόν ο καιρός που έχετε πάρα πολύ μεγάλη ανάγκη για να ψυχαγωγηθείτε. Θα δείτε πως αυτό το διήμερο μέχρι και τις 31 του Οκτωβρίου έχετε μια πάρα πολύ μεγάλη ανάγκη για να ψυχαγωγηθείτε, να βγείτε έξω, να κάνετε νέες γνωριμίες, να περάσετε καλά και να αντιμετωπίσετε πολλά προβλήματα τα οποία έχουν ήδη δημιουργηθεί σε εσάς με το να βγαίνετε έξω, με την έξοδο. Όχι τόσο πολύ για να ψωνίσετε, αλλά μια ψυχοθεραπεία μπορώ να πω που έχει να κάνει περισσότερο με την επικοινωνία με τον κόσμο. Θα δείτε λοιπόν πως αυτό το διήμερο παίζει πάρα πολύ σημαντικό ρόλο η επικοινωνία με τον κόσμο, να βγείτε έξω, να πιείτε το ποτό σας, να περάσετε καλά. Είναι κάτι το οποίο θα σας επηρεάσει και θα το ζητήσετε πάρα πολύ. Μέχρι και τις 31. Έτσι.
Επίσης, μπορώ να πω για τις γυναίκες, για τις ταυρίνες, πως αυτό το μικρό διάστημα των 2 ημερών μέχρι και τις 31 του Οκτωβρίου μπορεί να ξυπνήσει λίγο πιο έντονα το μητρικό σας ένστικτο και ίσως αυτό το διήμερο μπορεί να βλέπετε λίγο περισσότερο κάποια φίλη σας ή κάποια συγγενή, κάποιους συγγενείς οι οποίοι μπορεί να έχουν παιδιά. Μπορεί ξαφνικά να αρχίσει να σας πιάνει μια μικρή ζήλια εντός εισαγωγικών για άτομα τα οποία έχουν ήδη παιδιά. Αν δεν έχετε παιδιά, να ξέρετε πως αυτό το ένστικτο θα φουντώσει πάρα πολύ έντονα μέχρι και τις 31 του Οκτωβρίου. Αν έχετε παιδιά, να ξέρετε πως η επικοινωνία σας αυτό το διήμερο θα είναι πάρα πολύ έντονη και θα τα πάτε ιδιαίτερα καλά με τα παιδιά. Μιλάω για πάρα πολύ μικρά παιδάκια γενικά, γιατί η σελήνη στον 5ο οίκο που προσβάλλει τον 5ο οίκο σας, γενικά έχει να σας κάνει με πάρα πολύ καλή επικοινωνία με τα παιδιά και να ξυπνήσει το μητρικό σας ένστικτο. Να μιλήσω λοιπόν και εσάς τους δίδυμους, έτσι, όπου η σελήνη επηρεάζει τον 4ο ηλιακό σας οίκο. Θέματα λοιπόν με το σπίτι μπορεί να σας επηρεάσουν πάρα πολύ. Μπορεί να νιώσετε αυτό το χρονικό διάστημα πως το να μείνετε κλεισμένοι στο σπίτι σας δημιουργεί μια τάση ασφάλειας. Αυτό το διήμερο, μιλάω μόνο για το διήμερο αυτό, μέχρι και τις 31. Θα δείτε λοιπόν πως έχετε κάποια ανάγκη ίσως να κλειστείτε στο σπίτι σας. Να μαζευτείτε με αγαπημένα σας άτομα και να δείτε πως αυτό σας κάνει και νιώθετε πάρα πολύ καλά και σας δημιουργεί ίσως την ψευδαίσθηση πως έτσι μπορεί να αντιμετωπίσετε κάποια καθημερινά προβλήματα. Κάποιο θέμα με τη μητέρα σας μπορεί να δημιουργηθεί και να ζητήσει την ψυχολογική σας βοήθεια. Αν όχι την οικονομική, η σελήνη δεν έχει να κάνει με οικονομικά θέματα, όσο πιο πολύ με ψυχολογικά. Άρα λοιπόν μπορεί να ασχοληθείτε περισσότερο με τη μητέρα σας αυτό το χρονικό διάστημα και να μείνετε κλεισμένοι πιο πολύ μέσα στο σπίτι σας, γιατί σας δημιουργείται έτσι μια τάση ασφάλειας. Ό,τι λοιπόν και να χρειαστείτε ό,τι θέματα λοιπόν και να χρειαστεί η μητέρα σας, καλό θα είναι να τα δώσετε απλόχερα. Γιατί πιο πολύ κάποια συναισθηματική κατάσταση είναι που θα δώσετε, κάποιο συναίσθημα θα προσφέρετε στη μητέρα σας για να νιώσει καλύτερα. Θα συνεχίσουμε σύντομα, θα περάσουμε σε ένα μικρό διαφημιστικό διάλειμμα και αμέσως μετά πάλι μαζί για να προχωρήσουμε στα λιονταράκια μας. Οργανώσεις γάμων Μεραβίλια. Αναλαμβάνει το γάμο σας από το προσκλητήριο έως και το γαμήλιο ταξίδι. Οργανώσεις γάμων Μεραβίλια. Υπηρεσίες υψηλού επίπεδου. Οργανώσεις γάμων Μεραβίλια. Αθήνα, Κηφισιά, Μύκονος. Μνήμες από την πόλη. Πολίτικος καφενές. Καφεμαντία Ταρό Μολυβομαντία. Εδώ απολαμβάνετε τον καφέ σας, το τσιπουράκι, το ουζάκι σας και τα υπέροχα κρύα πιάτα μας. Μνήμες από την πόλη. Θα έρθετε και θα ξαναέρθετε. Έπιπλα ιδέα. Κατεδαφίσαμε τις τιμές μας. Λιωσίων 215, 217 και αποθήκη Αχαρνών 365. Έπιπλα ιδέα. Προσφορά. Καναπές που γίνεται κρεβάτι μόνο 170 ευρώ. Στρώμα μονό με λατήρια μόνο 40 ευρώ. Έπιπλα ιδέα. Προλάβετε! Συνεχίζουμε την παράδοση εδώ και 60 χρόνια. Κρατάμε μέσα στην κρίση τιμές κάτω του κόστους. Το δίκτυό μας τροφοδοτεί ολόκληρη την Ελλάδα, αλλά και εξάγουμε. Κατέχουμε την πρώτη θέση σε κριτσίνια, βουτήματα και τσουρέκια. Γιατί ο παπάς είναι παντού. Αν δεν θέλετε οτικιώτη, ελάτε στο Λακιώτη. Δεν κάνουμε εκπτώσεις στην ποιότητα, μόνο στις τιμές μας. Πραγματικές εκπτώσεις και αληθινά χαμηλές τιμές, χωρίς παγίδες ή άλλα τεχνάσματα. Ψωνίζεις φτηνά, αλλά και ποιοτικά. Λακιώτης, το όνομα στο μπάνιο και τη θέρμανση. Τώρα και στις κουζίνες. Η πιο αξιόπιστη και οικονομική λύση στα ασανσέρ από την Polylift. Ασανσέρ σκάλας με κάθισμα για ευθεία ή περιστροφική σκάλα με οποιαδήποτε κλίση. Αποκτήστε τώρα υδραυλικό ασανσέρ 2 ορόφων για εσωτερική ή εξωτερική χρήση μόνο με 4.000 ευρώ. Polylift 210 4823 395. Συνεχίζουμε λοιπόν εδώ στον αστερισμό του έρωτα. Με συγχωρείτε για το μικρό λαθάκι, γιατί είπα προχωράμε σύντομα στα λιοντάρια και θα μείνουν με το παράπονο σίγουρα οι καρκίνοι. Συγγνώμη πάρα πολύ, Μιχάλη, και για σένα πίσω στο κοντρόλ που θες να ακούσεις για τους καρκίνους. Συνεχίζουμε λοιπόν με τα καρκινάκια. Κατά κάποιο τρόπο η μητρική συμπεριφορά στα αδέρφια, αν υπάρχουν αδέρφια, θα δείτε πως θα σας επηρεάσει πάρα πολύ αυτό το χρονικό διάστημα.
Η σελήνη μας κάνει κατά κάποιο τρόπο και φερόμαστε σαν μεγάλη, έτσι, σαν τον πατέρα, σαν τη μητέρα περισσότερο, στα μικρότερα αδέρφια. Αν λοιπόν εσείς καρκίνοι που έχετε μικρότερα αδέρφια, δείτε το τελευταίο χρονικό διάστημα και για το επόμενο διήμερο μέχρι και τις 31 του Οκτωβρίου ότι έχετε μία τάση κατά κάποιο τρόπο να ασχολείστε πάρα πολύ με τα αδέρφια σας και να προσπαθείτε να τους δώσετε κάποιες συμβουλές και να το παίζετε αυστηροί, να ξέρετε πως καλύτερα καταπολεμήσετε, γιατί μπορεί να δημιουργηθούν εντάσεις, φασαρίες και μικροπαρεξηγήσεις που στην ουσία δημιουργούνται από την τάση τη δική σας να είστε πάρα πολύ υπερπροστατευτικός. Αυτό σας το δημιουργεί η σελήνη στον τρίτο γενέθλιο οίκο σας μέχρι και τις 31 του Οκτωβρίου. Ένα πάρα πολύ καλό στοιχείο όμως που επηρεάζει εσάς τους καρκίνους όλη αυτή η κατάσταση είναι ότι σας κάνει πάρα πολύ ιδιαίτερα επικοινωνιακούς με όλο τον κόσμο. Έχετε την τάση αυτό το χρονικό διάστημα και μπορείτε και επικοινωνείτε με τους πάντες. Κάτι το οποίο βέβαια σαν καρκίνοι δεν μπορώ να πω ότι το έχετε αυτό το ταλέντο. Είστε ένα ζώδιο λίγο κλεισμένο στον εαυτό σας και θέλετε και μπορείτε και επικοινωνείτε με κόσμο τον οποίον εσείς έχετε κάνει το control phase γενικά και εσείς έχετε επιλέξει ώστε να τον έχετε σαν φίλο ή σαν συνεργάτη. Αυτό λοιπόν το χρονικό διάστημα των 2 ημερών μέχρι και τις 31 του Οκτωβρίου μπορώ να πω πως έχετε την ικανότητα και μπορείτε και επικοινωνείτε με όλους. Ανάλογα ποιος είναι απέναντί σας, έχετε την ικανότητα και καθρεφτίζετε λοιπόν εσείς αυτό το χρονικό διάστημα με τη σελήνη να σας ευνοεί με αυτό το μοναδικό ταλέντο και να πιάνετε πάρα πολλές νέες καινούργιες φιλίες αυτό το διήμερο, άμα μπορέσετε να το εκμεταλλευτείτε, οι οποίες θα σας ωφελήσουν πάρα πολύ, τουλάχιστον και για τον επόμενο μήνα. Επίσης έχετε και την ικανότητα αυτό το χρονικό διάστημα των 2 ημερών να μπορείτε να συμβιβάζεστε παντού. Η αλήθεια είναι πως είστε ένα ζώδιο που δεν συμβιβάζετε τόσο εύκολα, εξάλλου ανήκετε στην οικογένεια των παρορμητικών. Και όμως η σελήνη για εσάς στον τρίτο οίκο, που σας επηρεάζει στον τρίτο οίκο σας κάνει και συμβιβάζεστε τόσο σε θέματα επαγγελματικά, νέα ξεκινήματα, όσο και σε θέματα που έχουν να κάνουν με κάποια μετακόμιση. Επηρεάζεστε πάρα πολύ και στο να είστε θετικοί και με νέες φιλίες. Άρα λοιπόν, με λίγα λόγια, σας κάνει θετικούς σε όλα για νέα ξεκινήματα. Προσέξτε, γιατί μετά από το διήμερο επανέρχεται πάλι αυτή η μικρή εκκεντρικότητα που μπορεί να σας διακρίνει. Τα λιοντάρια μας, λοιπόν, τώρα θα πάμε κανονικά στα λιοντάρια που επηρεάζεται ο δεύτερος γενέθλιος οίκος. Προσέξτε πάρα πολύ, γιατί η σελήνη στον δεύτερο γενέθλιο οίκο για εσάς σας επηρεάζει κατά κάποιο τρόπο με θέματα που έχουν να κάνουν με τα οικονομικά. Τα οικονομικά σας μπορώ να πω πως θα πάνε πάρα πολύ καλύτερα αυτό το χρονικό διάστημα αν κατά κάποιο τρόπο κερδίσετε τη συμπάθεια του ανθρώπου με τον οποίο μπορεί να συνεργάζεστε. Αν συνεργάζεστε με κάποιο πρόσωπο αυτό τον καιρό και δείτε πως δεν τα πηγαίνετε και πάρα πολύ καλά μαζί του, δείτε πως δεν υπάρχει επικοινωνία, μπορούν να καταστραφούν πάρα πολύ άσχημα τα οικονομικά και να πάνε πάρα πολύ άσχημα. Δηλαδή, από την δική σας προσωπική συμπάθεια ή αντιπάθεια του συνεργάτη σας, μπορούν τα οικονομικά είτε να ανέβουν προς το καλύτερο, είτε να πάνε προς το χειρότερο. Θα πρέπει να είστε επίσης πάρα πολύ προσεκτικοί στις πατάλιες που μπορεί να κάνετε αυτόν τον καιρό. Η αλήθεια είναι πως η σελήνη στον δεύτερο γενέθλιο οίκο πολλές φορές σας επηρεάζει στο να παίρνετε κάποια λεφτά σύντομα και να τα σκορπάτε πάρα πολύ σύντομα. Θα πρέπει λοιπόν να μπορέσετε όσο γίνεται περισσότερο να κρατήσετε αυτή την τάση που έχετε αυτόν τον καιρό στο να σκορπίσετε κάποια χρήματα. Και προσοχή πάρα πολύ στο πώς μπορεί να κοιτάτε κάποιον συνεργάτη. Αν βέβαια δουλεύετε με κάποιον συνεργάτη. Διαφορετικά τα οικονομικά σας είπα. Αν δεν δουλεύετε με κάποιον συνεργάτη και δουλεύετε μόνοι σας, εσείς τα λιοντάρια, θα πρέπει να είστε προσεκτικοί μόνο για θέματα που μπορείτε να κάνετε από περιττά έξοδα. Για εσάς όμως που συνεργάζεστε με κάποια άτομα, τώρα θα τύχουν κάποιες σημαντικές συμφωνίες που πρέπει να κάνετε και μην επηρεαστείτε από τις προσωπικές σας συμπάθειες ή αντιπάθειες. Βάλτε τα λίγο αυτά τα συναισθήματα, τα θετικά και τα αρνητικά στην άκρη και θα δείτε πως τα οικονομικά θα πάνε καλύτερα. Για εσάς λοιπόν τους Παρθένους σας επηρεάζει πάρα πολύ η σελήνη, εφόσον είστε ο σολίστ, ο κύριος σολίστ όλης αυτής της κατάστασης. Εξάλλου σήμερα μπήκε η σελήνη στο ζώδιό σας και θα παραμείνει μέχρι και τις 31 του Οκτωβρίου. Είστε λοιπόν, σας κάνει η σελήνη κάπως ανοιχτό βιβλίο. Αυτό βέβαια δεν είναι πάρα πολύ καλό, γιατί ίσως αυτό το χρονικό διάστημα μπορεί να μιλήσετε λίγο πιο ανοιχτά από τις άλλες φορές και να πείτε πολλά πράγματα που δεν πρέπει να πείτε. Το να είστε ανοιχτό βιβλίο σας κάνει και πολλές φορές σε μια παρέα που μπορεί να βρεθείτε, μέχρι και για το επόμενο διήμερο μιλάω, μέχρι και για το Σάββατο και τις. Με συγχωρείτε, μέχρι και. Ναι, μπορώ να πω μέχρι και το Σάββατο, πιάνει κάπως. Με τις περίπου στις 31 του Οκτωβρίου και μετά,
θα πρέπει να είστε ιδιαίτερα προσεκτικοί, γιατί μπορεί να βρεθείτε σε μία παρέα και να πείτε κάποια λόγια λίγο παραπάνω και να προσβάλλετε κάποιους. Η σελήνη στον πρώτο οίκο το δικό σας κάνει ανοιχτό βιβλίο. Μπορεί να δείχνετε πάρα πολύ έντονα αυτόν τον καιρό τις προσωπικές σας συμπάθειες και αντιπάθειες για κάποια πρόσωπα. Και αυτό να σας δημιουργεί κατά κάποιο τρόπο παρεξηγήσεις. Μπορεί βέβαια να σας δημιουργήσει και καλά θέματα η σελήνη σε αυτό το σημείο του οίκου σας, γιατί μπορεί να σας κάνει να δημιουργήσετε πολύ μεγάλες, έντονες και δυνατές φιλίες. Αλλά μπορεί να σας κάνει αυτόν τον καιρό, αν είχατε κάποιον φίλο και αν έχετε κάποιον φίλο ή κάποιο πρόσωπο το οποίο σας έχει φτάσει κυριολεκτικά μέχρι τα άκρα, αυτός πιστεύω ο καιρός, αυτό το διήμερο μέχρι και τις 31 του Οκτωβρίου θα πρέπει να είστε ιδιαίτερα προσεκτικοί, γιατί η σελήνη μπορεί να σας κάνει να ξεσπάσετε και να μιλήσετε πάρα πολύ άσχημα και να δείξετε σε κάποια πρόσωπα ότι δεν τα θέλετε καθόλου. Αυτό βέβαια, άμα το καλοσκεφτείτε, δεν είναι καθόλου σωστό, γιατί μπορεί να σας δημιουργήσει προβλήματα τόσο σε θέματα προσωπικών σχέσεων, όσο και σε θέματα επαγγελματικών σχέσεων. Η σελήνη το να σας κάνει ανοιχτό βιβλίο σε όλα, τόσο στο να μιλάτε όσο και στα συναισθήματά σας, δεν δημιουργεί πάντα πολύ καλά θετικά στοιχεία. Παραδείγματος χάρη, μπορεί να έχετε να κλείσετε μια επαγγελματική συμφωνία αυτές τις ημέρες με κάποιο πρόσωπο το οποίο όντως δεν το θέλετε πάρα πολύ. Δυστυχώς η σελήνη σας κάνει και το δείχνετε αυτό, χωρίς να το καταλαβαίνετε. Ο άλλος, ο σύντροφός σας, εκλαμβάνει πάρα πολλά πράγματα αυτόν τον καιρό, τα οποία νιώθετε. Αν είστε στεναχωρημένοι, να ξέρετε θα φανεί. Αν είστε νευριασμένοι, να ξέρετε και αυτό θα φανεί. Αν είστε ευτυχισμένοι, και αυτό θα φανεί. Το πρόβλημα είναι όμως ότι αυτό δεν μπορείτε να το ελέγξετε και μπορείτε και το δείχνετε αυτό το διήμερο, θα το δείξετε παντού. Έτσι λοιπόν μπορεί να δημιουργηθούν κάποιες αντιπάθειες ή συμπάθειες. Το θέμα είναι να είστε προσεκτικοί πού θα δημιουργήσετε αυτά τα συναισθήματα. Για εσάς τους ζυγούς επηρεάζεται πάρα πολύ ο 12ος γενέθλιος ηλιακός σας οίκος. Έχετε λοιπόν την ανάγκη για μοναξιά. Η σελήνη όταν χτυπάει τον 12ο οίκο σας κάνει κατά κάποιο τρόπο και θέλετε να κλειστείτε πάρα πολύ στον εαυτό σας. Είστε το ζώδιο το οποίο ανήκετε στην παρορμητική οικογένεια. Κάποιες φορές μπορεί να γίνεστε και λίγο αυταρχικοί χωρίς να το καταλαβαίνετε και να θέλετε σώνει και καλά να πραγματοποιηθεί το δικό σας. Η αλήθεια είναι πως στο τελευταίο χρονικό διάστημα έχουν γίνει αρκετές παρεξηγήσεις και έχουν δημιουργηθεί πολλές εντάσεις τόσο σε προσωπικό τομέα όσο και σε επαγγελματικό. Η σελήνη λοιπόν στον 12ο για σας οίκο, ηλιακό οίκο, σας κάνει και κλείνεστε τόσο πολύ μέσα στο σπίτι σας πιο πολύ, σας κάνει και κλείνεστε πιο πολύ στον εαυτό σας, ώστε όλα τα πράγματα αρχίζετε και τα βάζετε σε μία τάξη. Αρχίζετε δηλαδή περισσότερο και σκέφτεστε τι πρέπει να κάνετε. Η σελήνη στον 12ο είναι σαν να έχουμε ένα σπίτι άνω κάτω και να θέλουμε το κάθε τι να το βάλουμε στη θέση του. Αυτό λοιπόν είναι το χρονικό διάστημα για εσάς που θα κλειστείτε λίγο στον εαυτό σας, στο σπίτι σας, θα απομονωθείτε αυτό το διήμερο και θα κάνετε πολλά γενικά σχέδια για το τι πρέπει να αφήσετε, για το τι πρέπει να προχωρήσετε. Όσο για θέματα προσωπικών ερωτικών σχέσεων, όσο και για θέματα επαγγελματικών. Άρα λοιπόν αυτό το κλείσιμο που θα σας δημιουργήσει, αυτή ίσως λίγο μελαγχολία που θα σας κλείσει, θα είναι για καλό, γιατί θα σκεφτείτε πάρα πολλά πράγματα και θα καταλήξετε σε σωστές αποφάσεις. Για εσάς τους Σκορπιούς επηρεάζεται ο 11ος γενέθλιος οίκος. Πάρα πολύ λοιπόν έντονη κοινωνική ζωή μπορεί να πω πως θα έχετε το επόμενο διήμερο. Έτσι, η σελήνη από την Παρθένο σας επηρεάζει στον 11ο ηλιακό οίκο. Έντονη λοιπόν κοινωνική ζωή, θα περάσετε πάρα πολύ ωραία. Μην έχετε την τάση αυτό το διήμερο γενικά και αυτές τις ημέρες μέχρι και τις 31 του Οκτωβρίου να υπερασπίζεστε άλλα άτομα. Η σελήνη στον 11ο οίκο πάντα σας δημιουργεί αυτή την τάση να υπερασπίζεστε λάθος ανθρώπους. Μην προσπαθείτε να το παίζετε ο δυνατός και να υπερασπίζεστε τους πιο αδύναμους, γιατί θα το χτυπήσετε το κεφάλι σας και θα δείτε πως δεν χρειάζεται να υπερασπίζεστε όλο τον κόσμο. Επίσης, κάτι άλλο που σας επηρεάζει η σελήνη στον 11ο ηλιακό σας οίκο, μην νομίζετε και μην έχετε την ψευδαίσθηση ότι μπορείτε να ασχοληθείτε με όλα και με τα πάντα αυτόν τον καιρό. Αν πιστεύετε ότι μπορείτε να τα κάνετε όλα αυτό το χρονικό διάστημα, αν πιστεύετε ότι μπορείτε να ασχοληθείτε με όλα, στο τέλος απογοητευτείτε, γιατί θα δείτε με εντελώς μαθηματική ακρίβεια ότι κανένας άνθρωπος δεν μπορεί να κάνει τα πάντα. Ασχοληθείτε λοιπόν με πράγματα που σκεφτείτε ότι μπορείτε να τα φέρετε εις πέρας και να τα πραγματοποιήσετε και να τα υλοποιήσετε. Η κοινωνική σας ζωή, σας ξαναλέω, είναι πάρα πολύ καλή και τα πράγματα πηγαίνουν πάρα πολύ καλά για αυτό το διήμερο. Κοιτάξτε να εκμεταλλευτείτε νέες γνωριμίες, τόσο στο θέμα των προσωπικών σας σχέσεων, ερωτικές καταστάσεις εννοώ, όσο και σε θέματα επαγγελματικών καταστάσεων. Και εσάς λοιπόν τους τοξότες επηρεάζεται ο 10ος γενέθλιος ηλιακός οίκος. Αυτό το χρονικό λοιπόν διάστημα των 2 ημερών, όσο μικρό και να είναι, θα δείτε πως θα παίξει πάρα πολύ σημαντικό ρόλο για τα επαγγελματικά σας θέματα γενικά.
η επαγγελματική σας σταδιοδρομία αυτό το διήμερο είναι πάρα πολύ σημαντική. Τουλάχιστον μέχρι και τις 31 του Οκτωβρίου. Και όπως είπα για όλα τα ζώδια, η σελήνη στην Παρθένο μας κάνει πιο λεπτεπίλεπτους. Πάνω στα θέματα ασχολούμαστε με τα επαγγελματικά, να τα βάλουμε σε μια τάξη. Ασχολούμαστε με θέματα υγείας, να ασχοληθούμε να ψάξουμε τα πάντα, με καθαριότητα, με το να βάλουμε το κάθε τι στη θέση του. Είναι λεπτεπίλεπτη η σελήνη. Ασχολούμαστε με το κάθε τι να μπει σε μια τάξη και μας κάνει και φαινόμαστε λίγο πιο ψυχροί, ίσως. Έτσι. Είναι σύντομη η επιρροή, 2,5 ημερών εξάλλου. Περίπου 2 με 2,5 ημερών. Άρα λοιπόν για εσάς τους τοξότες, ξαναλέω, θα δείτε πως κάποιο επαγγελματικό θέμα, κάτι θα γίνει, κάτι θα σας πούν, που είναι πάρα πολύ σημαντικό για εσάς, αυτό το διήμερο θα έρθει στην επιφάνεια. Κοιτάξτε να το εκμεταλλευτείτε όσο πιο πολύ μπορείτε. Επίσης, μπορώ να πω πως κατά ένα περίεργο τρόπο η σελήνη δημιουργεί ένα συναίσθημα, γιατί όπως είπα και προηγουμένως είναι το ουράνιο φως που έχει να κάνει με το συναίσθημα. Κατά περίεργο τρόπο λοιπόν, αυτό το χρονικό διάστημα εσείς τοξότες όλων των 10 ημέρων, ξέρετε ο καθένας κατά κάποιο τρόπο τι ζητάει. Τόσο μέσα στον χώρο της εργασίας, τόσο και σε προσωπικό δικό σας συναισθηματικό επίπεδο. Αυτό είναι πάρα πολύ καλό, γιατί μπορείτε να επικοινωνήσετε με τον σύντροφό σας πολύ καλύτερα, ξέροντας και ίσως με ένα ένστικτο περίεργο που δημιουργεί η σελήνη, στο να ξέρετε ο κάθε άνθρωπος τι ζητάει. Άρα λοιπόν ξέρετε αυτό το χρονικό διάστημα τι μπορεί να θέλει ο σύντροφός σας ή η σύντροφός σας, και ξέρετε πάρα πολύ καλά και το νιώθετε τι μπορεί να θέλει ο φίλος σας, ο εργοδότης σας, ο συνάδελφός σας. Κάτι το οποίο σας δημιουργεί πάρα πολύ καλές σχέσεις με τους γύρω σας αυτόν τον καιρό. Για αυτό το διήμερο τουλάχιστον. Να περάσουμε λοιπόν και για τους εγώ καιρούς, όπου επηρεάζεται ο ένατος γενέθλιος ηλιακός σας οίκος. Μπορώ να πω πως αυτό τον καιρό συμβιβάζεστε στα πάντα. Μπορεί να συμβιβαστείτε αυτό το διήμερο, για αυτό το διήμερο μιλάω, γιατί και εσείς ανήκετε στην οικογένεια των παρορμητικών, έτσι. Όπως η καρκίνη, όπως και η ζυγή, όπως και η κρύη. Δύσκολα συμβιβάζεστε και δημιουργείτε πολλές παρεξηγήσεις και τάσεις στη δική σας συχνά προσωπική ζωή, έτσι, σε προσωπικές δικές σας σχέσεις. Αυτό το διήμερο λοιπόν θα δείτε πως συμβιβάζεστε πιο εύκολα. Είναι ένα πάρα πολύ καλό διήμερο για να έρθετε πιο κοντά μαζί με τους συνεργάτες σας και μαζί με τον σύντροφό σας. Μπορεί επίσης να μπορέσετε να αναλάβετε να πάρετε κάποια δουλειά και να κάνετε κάτι αυτό το διήμερο και να ασχοληθείτε με κάτι που εδώ και πάρα πολύ καιρό μπορεί να μην θέλετε. Μπορεί να είναι, παράδειγμα χάρη, καθαριότητα με το σπίτι, μπορεί να αλλάξετε λίγο το look σας, μπορεί να θέλετε να κάνετε κάποια αλλαγή σε θέματα γενικά μέσα στο σπίτι, να αλλάξετε τους καναπέδες, τα τραπέζια, να βάλετε κάποιον πίνακα. Αυτό το καιρό έχετε κάποια πολύ καλή δημιουργία και έμπνευση για να κάνετε κάποιες αλλαγές μέσα στον χώρο που ζείτε. Για εσάς όμως, εγώ καιρούς, να ξέρετε που ασχολείστε γενικά με τα διαβάσματα και με όλα αυτά τα θέματα, να ξέρετε πως δεν μπορώ να πω πως αυτό το διήμερο είναι πάρα πολύ καλό για να μπορέσετε να συγκεντρωθείτε και να μελετήσετε. Αν έχετε να δώσετε κάποιες εξετάσεις, αν έχετε να ασχοληθείτε με κάποιο θέμα που έχει να κάνει με γραπτά, να ξέρετε και θα δείτε πως αυτό το διήμερο, τουλάχιστον μέχρι και τις 31 του Οκτωβρίου, δύσκολα θα μπορέσετε να συγκεντρωθείτε σε κάποια θέματα. Αν σας μιλήσουν αυτό το διήμερο για κάποια ταξιδάκια, σκεφτείτε να κάνετε κάτι, να ξέρετε πως θα μείνει μόνο στη σφαίρα της φαντασίας και σε τίποτα παραπάνω. Να περάσουμε λοιπόν και στους υδροχόους, όπου επηρεάζεται ο 8ος ηλιακός σας οίκος. Από πού να ξεκινήσω και από πού να τελειώσω για εσάς. Επηρεάζεται τόσο πολύ λοιπόν τα σεξουαλικά σας θέματα. Αν έχετε μια ελεύθερη σχέση, να ξέρετε πως είναι ο καιρός που η σελήνη θα σας φέρει πάρα πολύ μεγάλη φαντασία στον 8ο οίκο σας, για να δοκιμάσετε πάρα πολλά πράγματα και να ανακαλύψετε πιο πολύ σε αυτό το μικρό διήμερο τη σεξουαλική σας ταυτότητα. Επηρεάζεται πάρα πολύ η ερωτική σας φαντασίωση, να ξέρετε. Κάποια νομικά ίσως θεματάκια έρθουν στην επιφάνεια και χρειαστεί να δώσετε κάποια ξαφνικά χρήματα. Θα πάρετε κάποια ξαφνικά χρήματα, αλλά και θα τα δώσετε. Δηλαδή, είναι ο καιρός που κατά κάποιο τρόπο τα χρήματα θα έρθουν από το δεξί χέρι και θα φύγουν από το αριστερό. Συνήθως η σελήνη έχει να κάνει με γρήγορες κινήσεις. Και για εσάς, εφόσον επηρεάζεται ο 8ος ηλιακός οίκος, να ξέρετε πως θα πάρετε χρήματα και θα δώσετε πιθανότατα για κάποιο νομικό θέμα, το οποίο θα έρθει στην επιφάνεια αυτό το διήμερο. Θα πρέπει να είστε λίγο προσεκτικοί στα θέματα της υγείας. Αν δείτε πως κάτι σας ενοχλεί, εξάλλου είπαμε, η σελήνη στην Παρθένο έχει να κάνει με λεπτεπίλεπτα θέματα που αφορούν πάρα πολύ την υγεία και βάζετε το κάθε τι στη θέση σας. Στη θέση του. Αν δείτε λοιπόν πως αυτό το χρονικό διάστημα, αυτό το διήμερο, κάποια ενόχληση νιώθετε ή έχετε την ανάγκη να πάτε να εξεταστείτε, να δείτε κάποια θέματα της υγείας σας, τα οποία εδώ και πάρα πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα μπορεί να τα έχετε αφήσει στην άκρη, πιστεύω πως είναι το κατάλληλο και το πιο τέλειο χρονικό διάστημα για να ασχοληθείτε. Πιστεύω πως θα προλάβετε πολλά. Θα καταλήξει πάρα πολύ θετικά το να κάνετε κάποιες γρήγορες κινήσεις για τα θέματα της υγείας σας.
Προσέξτε πάρα πολύ. Επίσης, μην βρεθείτε μπλεγμένοι με κάποια θέματα μυστικών που μπορεί να σας πούν οι φίλοι σας, γνωστοί σας. Προσέξτε πάρα πολύ, μην ανοίξετε εσείς όμως το στόμα σας, γιατί η σελήνη στον 8ο οίκο για εσάς μπορεί να σας κάνει τόσο πολύ στο να ομολογήσετε κάποια μυστικά άθελά σας, φίλων, γνωστών, που μπορεί να σας έχουν εμπιστευτεί πάρα πολύ σημαντικά και να βρεθείτε μπλεγμένοι. Προσέξτε λοιπόν, μην δημιουργήσετε εντάσεις και να είστε ιδιαίτερα ακόμα προσεκτικοί σε ψηλό-μικρό ατυχηματάκια που μπορεί να σας δημιουργηθούν. Προσέξτε τον τρόπο που επικοινωνείτε, τις εντάσεις, τους καυγάδες και τον τρόπο που μπορεί να οδηγείτε, αν οδηγείτε. Και να περάσουμε λοιπόν στους Ιχθύς, όπου επηρεάζεται ο 7ος ηλιακός γενέθλιος οίκος σας, από τη Σελήνη στους Παρθένους. Θα δείτε λοιπόν πως αυτό το χρονικό διάστημα, έχετε τόσο πολύ το μικρό χρονικό διάστημα των 2 ημερών της αναλύωσης στην ουσία, έτσι, έχετε αυτή την ανάγκη τόσο πολύ από τον σύντροφό σας να καλύπτεστε, όχι σεξουαλικά και ερωτικά, σε αρκικά μπορώ να πω, αλλά τόσο πολύ περισσότερο σε συναισθηματικά θέματα. Η Σελήνη, όπως είπα και προηγουμένως, έχει να κάνει με το συναίσθημα. Άρα λοιπόν αυτό το χρονικό διάστημα έχετε την ανάγκη ο σύντροφός σας να σας καλύπτει πιο πολύ συναισθηματικά. Αυτή την επιρροή τη δημιουργεί η Σελήνη. Θα πρέπει να προσέξετε όμως να μην το παίζετε εσείς ο πατέρας ή η μητέρα του συντρόφου σας. Προσέξτε λοιπόν με λίγα λόγια, μην είστε τόσο πολύ υπερπροστατευτικοί απέναντι στον σύζυγό σας. Είτε είναι σύζυγος, είτε είναι σχέση σας, είτε είναι ελεύθερη σχέση σας, προσέξτε γιατί η Σελήνη στον 7ο σας κάνει κάπως πολύ υπερπροστατευτικούς. Καμιά φορά όμως κάνει και τον σύντροφο πολύ υπερπροστατευτικό απέναντι σε εσάς. Αυτό θα πρέπει να το ισορροπήσετε, γιατί όταν κάποιος άνθρωπος είναι ιδιαίτερα πολύ υπερπροστατευτικός, μπορεί να δημιουργηθούν κάποιες εντάσεις και κάποιες παρεξηγήσεις. Αυτό έχει να κάνει καθαρά με εσάς. Επίσης, θα πρέπει να είστε ιδιαίτερα προσεκτικοί σε κάποιες σύντομες συνεργασίες και σε κάποιες σύντομες φιλίες. Τι θέλω να πω γι' αυτό? Αν ήδη συνεργάζεστε με κάποια άτομα τα οποία βλέπετε ότι εδώ και πάρα πολύ καιρό δημιουργούνται εντάσεις και παρεξηγήσεις, πιστεύω πως το επόμενο διήμερο, μέχρι και τις 31 του Οκτωβρίου, θα σπάσουν κάποιες σημαντικές ή όχι σημαντικές συνεργασίες για εσάς τους Ιχθύς, που θα οδηγήσουν προς κάτι καλύτερο. Αν υπάρχουν κάποιες εντάσεις με κάποιους φίλους, αν έχετε κάποιον φίλο στο μάτι, με την αρνητική πλευρά θέλω να πω, που πιστεύετε ότι δεν είναι τόσο πολύ κατάλληλο άτομο, κάποια πράγματα θα έρθουν στην επιφάνεια, κάποιες μάσκες θα πέσουν από το φιλικό περιβάλλον και κάποιες παρεξηγήσεις θα γίνουν τόσο πολύ για να απομακρύνουν κάποια άτομα τα οποία δεν πρέπει να είναι κοντά σας, για τη δική σας ασφάλεια. Η Σελήνη εξάλλου έχει να κάνει με την ασφάλεια. Άρα λοιπόν, αν δείτε στις Ιχθύς πως αυτό το διήμερο τσακωθείτε, γίνουν κάποιες εντάσεις και κάποιοι υποτίθεται κολλητοί φίλοι γνωστοί φύγουν από κοντά σας και απομακρυνθούν, έχει να κάνει όλη αυτή η κατάσταση για τη δική σας ασφάλεια και για το δικό σας καλό. Πριν κλείσω τη σημερινή εκπομπή, θα ήθελα να μιλήσω για την Σελήνη καινής πορείας. Όταν η Σελήνη είναι καινής πορείας, είναι συνήθως η αλλαγή που γίνεται από το ένα ζώδιο για να περάσει στο άλλο. Και εκτός από αυτή την αλλαγή που γίνεται από το ένα ζώδιο για να περάσει στο άλλο, η Σελήνη δεν σχηματίζει καμία όψη με κανένα πλανήτη. Για να μην είμαι τόσο πολύ κουραστικός, θα σας πω πως Σελήνη καινής πορείας έχουμε την 5η 31 του Οκτωβρίου, 4:48 τα ξημερώματα της 5ης, μέχρι 2:30 το μεσημέρι, πριν μπει η Σελήνη στο Ζυγό. Επαναλαμβάνω την ώρα, 4:48 τα ξημερώματα της 5ης 31 του Οκτωβρίου, μέχρι τις 2:30 το μεσημέρι της 5ης το μεσημέρι. Έχουμε Σελήνη καινής πορείας. Σε αυτές λοιπόν τις ώρες, σε αυτό το χρονικό διάστημα, θα είναι καλό να μην ασχοληθείτε με τίποτα καινούριο. Να μην προσπαθήσετε να δημιουργήσετε κάτι, μην ασχοληθείτε με θέματα νέας σχέσης. Αν έχετε κάποιο ραντεβού επαγγελματικό εκείνες τις ώρες, καλύτερα να το ακυρώσετε και να ασχοληθείτε περισσότερο με τον εαυτό σας. Όταν η Σελήνη είναι γενικά καινής πορείας, καλό θα είναι να ασχολούμαστε περισσότερο με τον εαυτό μας παρά με επαγγελματικά, συναισθηματικά και φιλικά θέματα. Αν έχετε να πάτε κάπου για να μιλήσετε για κάτι, αν έχετε κάποιο ραντεβού ερωτικό, να ξέρετε πως καλύτερα θα ήταν να το ακυρώσετε. Επαναλαμβάνω για τελευταία φορά την ώρα και την ημέρα, 5η λοιπόν, 31 του Οκτωβρίου, 4:48 τα ξημερώματα της 5ης, μέχρι τις 2:30 το μεσημέρι της 5ης, η Σελήνη είναι καινής πορείας. Σε αυτό το χρονικό διάστημα ασχοληθείτε περισσότερο με τον εαυτό σας. Μην ασχοληθείτε με κάποιο επαγγελματικό ζήτημα. Αν έχετε κάποιο επαγγελματικό ραντεβού, καλύτερα θα κάνετε να το ακυρώσετε. Αυτά λοιπόν είχα και εγώ να σας πω. Ραντεβού αύριο, εδώ στο Calp Channel, στον αστερισμό του Έρωτα, στις 8:04, κάπου εκεί. Καλό σας βράδυ.